Γεια σας, καλησπέρα. Είμαι η Ιωάννα, είμαστε εδώ στο Birth και ήθελα σήμερα να κάνω και να γράψω αυτό το βιντεάκι για όλες τις μαμάδες που έχουν γεννήσει τώρα πρόσφατα, μέσα στο καλοκαίρι και ίσως θέλουν με κάποια tips για το τι μπορώ να κάνω πριν ξεκινήσω να γυμνάζομαι, πριν ξεκινήσω την προηγούμενη δραστηριότητά μου. Θα δώσω σήμερα κάποια πράγματα που μπορείτε να κάνετε τις πρώτες μέρες, στην αρχή, τον πρώτο μήνα, ίσως και λίγο παραπάνω, που δεν χρειάζεται να κάνω ιδιαίτερη κίνηση, ούτε χρειάζεται να νιώθω το σώμα μου δυνατό, γιατί αυτό ακριβώς θα κάνουμε. Θα δείξω μία αναπνοή για το πιελικό έδαφος. Βασικά το διάφραγμά μας συνδέεται με το πιελικό έδαφος. Άρα θέλουμε στην αρχή που έχουμε γεννήσει το μωρό μας, είτε κολπικά είτε με καισαρική, να επανασυνδέσουμε αυτές τις δύο περιοχές και αυτό γίνεται φυσικά μέσα από την αναπνοή μας. Το πρώτο κομμάτι που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε μετά τον τοκετό, πέρα από αυτά τα τόσο σημαντικά πράγματα που έχουμε να κάνουμε με το μωρό μας και δεν μας μένει και τόσος χρόνος, είναι να συγκεντρωνόμαστε στην αναπνοή μας. Και αυτό μπορείτε να το κάνετε την ώρα που θυλάζετε, λίγο πριν πάτε για ύπνο ή πριν ξαπλώσετε, οποιαδήποτε ώρα, ή όταν αποφασίζετε ότι θα ξεκουραστείτε, έρχεστε σε μια ωραία, ήρεμη, βαθιά, συνειδητή αναπνοή. Το πρώτο στάδιο είναι αυτό, το πρώτο βήμα. Μετά αρχίζουμε να ασχολούμαστε λιγάκι με το τι κάνει το πιελικό μας έδαφος και ο κορμός μας και γενικά όλο μας το σώμα. Γενικά χρειάζεται να δουλέψουμε με όλο μας το σώμα, με τα εντώματα, με ανοίγματα του κορμού. Θα περάσουμε σε δεύτερο χρόνο σε αυτό. Τώρα ήθελα να δώσω μεγαλύτερη σημασία στην αναπνοή, που μπορούμε να την κάνουμε και την ώρα που θυλάζουμε, και σε ίσως μία-δύο θέσεις που μπορώ να κάνω έτσι σε ήπια θέση. Άρα μπορώ να ξεκινήσω, θα το δείξω τώρα εδώ και θα σας καθοδηγήσω σε μία θέση στο πάτωμα. Προσέχω και μετά τον τοκετό, όχι μόνο στη διάρκεια της εγκυμοσύνης μου, να μην φέρνω μεγάλη ενδοκυλιακή πίεση, λόγω θέσης τώρα κυρίως, εδώ μπροστά στην περιοχή της κοιλιάς, στον ορθό κοιλιακό. Άρα πάλι θα προσέξω πώς θα κατέβω στο πάτωμα. Θα έρθω από το πλάι και θα ρολάρω αργά στην πλάτη μου. Κρατάω για μεγαλύτερη αίσθηση ασφάλειας, κρατάω τα πόδια μου μαζί όσο μπορώ και αν έχω ενόχληση στη μέση μου, υπάρχει έτσι μια ευαισθησία στο ιερό οστό, σπρώχνω τη λεκάνη μου απαλά και βάζω ένα μικρό μαξιλαράκι, μια μικρή κουβέρτα, ώστε η λεκάνη μου να μπορεί να ακουμπήσει πάνω σε κάτι μαλακό. Το άλλο που μπορεί να με βοηθήσει, αν νιώθω ότι τα πλευρά μου φεύγουν ψηλά προς τον ουρανό, και αυτό δεν με βοηθάει, η αλήθεια είναι, θέλουμε τα πλευρά να τα νιώθουμε να μαλακώνουν, να βυθίζονται προς το πάτωμα. Αυτό μας βοηθάει αν βάλουμε ένα μαξιλάρι λίγο πιο μεγάλο στο κεφάλι μας, αλλά και στους ώμους. Όχι μόνο στο κεφάλι, και στους ώμους. Αν νιώθω τα πλευρά μου χαλαρά προς τη γη και τα πέλματά μου και τη μέση μου να είναι σε μια ουδέτερη θέση, σε μια μηδενική θέση, τη λεκάνη μου, τότε είμαι έτοιμη να ξεκινήσω αυτό που θέλουμε τώρα να κάνουμε. Και δεν είναι άλλο από το να αναπνεύσουμε συνειδητά. Άρα θα βάλουμε τα χέρια μας στην κοιλιά. Εδώ η πρόθεσή μας είναι να αναπνεύσουμε σε όλο τον κορμό, αφήνοντας το πιελικό έδαφος να κάνει τη φυσική κίνηση που θα έκανε έτσι κι αλλιώς όταν θα αναπνέαμε. Θέλουμε τώρα λίγο να το βοηθήσουμε, γιατί ίσως έχει χάσει το πιελικό έδαφος και το διάφραγμα αυτή τη σύνδεση που είχαν πριν την εγκυμοσύνη και τον τοκετό. Άρα πολύ πολύ απαλά μπορώ να βοηθήσω με τα χέρια πάνω στην περιοχή της κοιλιάς, μέσα από τα δύο κόκκαλα της λεκάνης μου. Κλείνω τα μάτια απαλά, θα κάνουμε 5 αναπνοές. Παρατηρώ και
ηρεμώ, χαλαρώνω στο πάτωμα, αφήνω το πιελικό μου έδαφος ελεύθερο, καθόλου σφίξιμο ή ενεργοποίηση οπουδήποτε. Μετράω την εισπνοή μου, γεμίζω την κοιλιά, τα πλευρά και το θώρακα, έκπνεω από το θώρακα προς τα κάτω, αδειάζοντας αντίστροφα. Το ίδιο εισπνοή, γεμίζω κοιλιά, πλευρά, θώρακα. Έκπνοη αντίστροφα. Το ίδιο. Παρατηρώ την κίνηση του κορμού, εκπνέω. Αδειάζω τον κορμό, αδειάζω, αφήνω τη λεκάνη μου βαριά στο πάτωμα. Και τώρα πολύ συνειδητά, κρατώντας την αναπνοή μου και τη σύνδεσή μου με τη λεκάνη και το πιελικό έδαφος, θέλω να στοχεύσω στους μύες του πιελικού εδάφους, που είναι κάτω. Βασικά το πιελικό έδαφος είναι πολύ σύνθετο, δεν είναι απλά μια αιώρα που υπάρχει εδώ στην βάση της λεκάνης μου, γιατί αποτελείται από πάρα πολλούς μύες που συνδέονται με την λεκάνη μου και με τα πόδια μου και από διαφορετικά στρώματα και όχι απλά αυτό μπορώ να πιάσω εγώ εδώ με τα χέρια μου ή να καταλάβω. Άρα θα πούμε ότι το πιελικό έδαφος μπορεί να λειτουργεί και να δουλεύει, μια πολύ σταθερή δομή και δουλεύει όπως περίπου δουλεύει η γλώσσα στο στόμα μας. Έχει πάρα πολύ μεγάλη κινητικότητα. Και αυτό προσπαθούμε να δημιουργήσουμε τώρα εμείς, να θυμηθεί το πιελικό έδαφος τη δουλειά που χρειάζεται να κάνει. Άρα θα φέρουμε την επίγνωση χαμηλά στους μύες του πιελικού εδάφους και θα σκεφτούμε με την εισπνοή μας ότι απομακρύνουμε το ιβικόστο από τον κοκκιγά μας, αλλά και τα καθιστικά οστά, τα δύο κοκαλάκια της λεκάνης μου, στα οποία κάθομαι, να απομακρύνονται μεταξύ τους. Θα κάνουμε 3-5 αναπνοές και μετά μπορείτε να το δουλέψετε και μόνες σας, αν κάνετε παύση στο βίντεο αυτό και κάνετε περισσότερες αναπνοές εφόσον το χρειάζεστε. Άρα θα φέρουμε την επίγνωσή μας τώρα εκεί. Και ξεκινάμε, φέρνοντας αυτόν τον αέρα μας και την αίσθηση προς τα κάτω, απαλά. Λίγο πιο συνειδητά από ό,τι το κάναμε αν δεν φέρναμε την επίγνωση εκεί. Και με την έκπνοη, το πιελικό έδαφος ξανά έρχεται πίσω στη θέση του. Με την εισπνοή είναι σαν να μακραίνει, να μαλακώνει, να ανοίγει ελαφρώς προς τα κάτω. Με την έκπνοη επιστρέφει απαλά και έρχεται πιο κοντά. Μέσα στη λεκάνη. Αντίστοιχα το πιελικό μου έδαφος κάνει μια τέτοια κίνηση. Κατεβαίνει και αυτό προς τα κάτω. Και επιστρέφει πίσω, κάνοντας έτσι θόλο ξανά το διάφραγμα όπως επιστρέφει και το πιελικό έδαφος. Πάμε για 2 ακόμα τέτοιες αναπνοές. Το θέμα εδώ είναι πόσο συνειδητά κάνω τις αναπνοές μου και όχι αν κάνω κάτι δύσκολο. Πόσο είμαι εκεί με επίγνωση σε αυτό που γίνεται. Μία τελευταία τέτοια αναπνοή. Πάντα μπορείτε να πατήσετε την παύση και να μείνετε παραπάνω αναπνοές πριν συνεχίσετε παρακάτω στο βίντεο αυτό. Και ολοκληρώνω. Συνεχίζω να αναπνέω ήρεμα. Σαφώς μπορώ να το κάνω και σε οποιαδήποτε άλλη θέση. Νομίζω ότι αυτή η θέση ύπτια είναι πιο εύκολη να ξεκινήσω να δουλεύω με αυτή την αναπνοή. Θα μπορούσα να το κάνω και σε καθιστή θέση ή ξαπλωμένη στο πλάι. Το επόμενο που θέλω να δείξω, πάντα όμως είναι πολύ σημαντικό να βρούμε αυτή την ήρεμη αναπνοή πριν προχωρήσουμε σε πρακτικές ενεργοποίησης, σφιξίματος. Δεν θέλουμε γενικά σφίξιμο, γι' αυτό χρησιμοποιώ τη λέξη ενεργοποίηση.
Και πριν προχωρήσουμε στις πρακτικές του πιελικού εδάφους, που αναγκαστικά ενεργοποιούν και τον κορμό μου. Άρα αυτό που θα πω τώρα και θα δείξω είναι πολύ πολύ απλή πρακτική. Η ενεργοποίηση του πιελικού εδάφους, αν μπορώ να φέρω την επίγνωσή μου περίπου εκεί στο κέντρο του κόλπου και στους μύες του κόλπου, στην εισπνοή μου, διευρύνω το πιελικό μου έδαφος, χαλαρώνω, δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο, ακολουθώ την φυσιολογία της αναπνοής. Και στην έκπνοή μου, καθώς βγαίνει ο αέρας από το σώμα, αρχίζω να βρίσκω τους μύες εκεί του κόλπου και του πιελικού μου εδάφους και να σηκώνω, ενεργοποιώ απαλά προς τα μέσα και προς τα πάνω, σαν θέλω να φτάσω πίσω από τον αφαλό μου. Στη διάρκεια της εκπνοής μου, στο τέλος της εκπνοής, ελευθερώνω. Έρχεται η επόμενη εισπνοή. Βαθιά μέσα στη λεκάνη. Προσέξτε, δεν σπρώχνω, απλά αναπνέω. Εκπνέω και βρίσκω τους μύες, τους προσκαλώ να ενεργοποιηθούν και να έρθουν προς τα πάνω. Ένα μικρό lift, ένα μικρό ανασήκωμα. Και βλέπω πόσο εύκολο είναι για μένα να το κάνω αυτό στην εκπνοή μου. Μπορώ να το κάνω για 1 δευτερόλεπτο, μπορεί για 2, αν η εκπνοή μου διαρκεί παραπάνω δευτερόλεπτα, όσο διαρκεί η εκπνοή μου. Και αυτό το διευκρινίζω, γιατί μπορεί να έχουμε ακόμα στο μυαλό μας αυτές τις αναπνοές Κέγγελ που λέμε, όπου κρατάμε πολλή ώρα ενεργοποιημένο το πιελικό έδαφος προς τα πάνω για πάρα πολλή ώρα, που αυτό μπορεί να σφίξει το πιελικό μου έδαφος και γενικά δεν είναι μια πρακτική που ενδείκνυται με τις σύγχρονες πρακτικές που ξέρουμε. Άρα αποφεύγουμε να κρατάμε πάρα πολλή ώρα σφιγμένο το πιελικό έδαφος, γενικά σφιγμένο στους γλωτούς. Πηγαίνω με την αναπνοή μου, εισπνέω ελεύθερα, μαλακά ανοίγει το πιελικό μου έδαφος, έκπνοη, βρίσκω τους μύες, συνειδητά και ενεργειακά, όχι μόνο στο σώμα μου, ανασηκώνω τους μύες αυτούς προς τα μέσα και προς τα πάνω, προς την κοιλιά μου. Μόνο όσο διαρκεί η εκπνοή μου, ελευθερώνω στην εισπνοή. Το κάνω αυτό άλλη μία φορά και μπορείτε να το κάνετε όσες φορές θέλετε μετά, με παύση στο βίντεο αυτό, συνεχίζετε 6-8 αναπνοές. Στην έκπνοή μου lift, απαλά ανασηκώνω. Όσο διαρκεί η εκπνοή μου, μπορώ να παρατηρήσω ότι την ώρα που ενεργοποιώ το πιελικό μου έδαφος, ενεργοποιείται εδώ και η κοιλιά μου και ο εγκάρσιος κοιλιακός μου. Και χαλαρώνω. Αν δεν φέρω την επίγνωσή μου στο πιελικό έδαφος και προσπαθήσω να το κάνω αυτό από την κοιλιά, από τους μύες της κοιλιάς, πάλι θα γίνει η ενεργοποίηση, αλλά μπορεί να μην έρθει το πιελικό μου έδαφος στην ενεργοποίηση αυτή ή να μην έρθει όσο θα θέλαμε και να γίνει μόνο ενεργοποίηση του εγκάρσιου κοιλιακού, χωρίς απαραίτητα να έχω βρει το πιελικό μου έδαφος ξεκάθαρα. Θα ενεργοποιηθεί το πιελικό μου έδαφος έτσι κι αλλιώς, απλά δεν θα είναι τόσο ιδανικά όσο θα το θέλαμε αν γινότανε και ξεκινούσε η ενεργοποίηση από το πιελικό και έφτανε στον κορμό μου, από το να ξεκινήσει από το σφίξιμο την ενεργοποίηση της κοιλιάς και να έρθει στην πορεία το πιελικό μου έδαφος και να ενεργοποιηθεί και αυτό. Οπότε θα το δείξω εδώ λίγο διαφορετικά. Αν βάλω τα χέρια μου μέσα από τα οστά της λεκάνης μου εδώ, για να καταλάβω τον εγκάρσιο κοιλιακό, στην έκπνοή μου θα είναι σαν να θέλω να φέρω αυτά τα 2 οστά της λεκάνης μου μαζί προς το κέντρο. Δεν θα κινηθούν τα οστά της λεκάνης γιατί είναι η λεκάνη μου και δεν κινείται, όμως θα ενεργοποιήσω από κάτω τους βαθύς μύες της κοιλιάς μου. Άρα φέρνοντας τα χέρια μου εδώ, θα σκεφτώ ότι στην έκπνοή μου θέλω να φέρω αυτά τα 2 οστά της λεκάνης μου μαζί και εδώ μπορώ να παρατηρήσω ότι ενεργοποιείται ο μυς, γιατί πιάνω κάτι σκληρό από κάτω να κινείται. Πού είναι οι μύες μου? Οπότε πάμε να κάνουμε 3 τέτοιες αναπνοές. Εισπνέω. Εκπνέω και καθώς βγάζω τον αέρα μου, θέλω να φέρω αυτά τα 2 οστά της λεκάνης μου κοντά, όπως μπορώ να σκεφτώ και τα πλευρά μου να έρχονται κοντά. Βγάζω όλο τον αέρα, εισπνέω, απελευθερώνω. Πρόσοχη, αυτό που δεν θέλω να κάνω είναι να φέρω τον αφαλό μέσα και να αλλάξει θέση η λεκάνη μου. Η λεκάνη μου παραμένει όπως είναι.
Και γενικά δεν θέλω να κάνω οποιαδήποτε κίνηση φαίνεται εξωτερικά. Η κίνησή μου είναι όλη εσωτερική, είτε στην κοιλιά είτε στο πιελικό, όπως και στα πλευρά. Την ώρα που εκπνέω και θέλω να φέρω τα πλευρά μου κοντά, ή τα δύο οστά της λεκάνης μου κοντά, θα βρω από κάτω τον εγκάρσιο κοιλιακό, που είναι σταθεροποιητικός με ίσο πιο βαθύς εδώ για τον κορμό μου. Θα το κάνουμε άλλη μία φορά. Εισπνέω, μαλακώνω, χαλαρώνω, αφήνομαι εδώ πέρα στην εισπνοή. Εκπνέω. Φέρνω τα οστά της λεκάνης μου μαζί ή τα πλευρά μου μαζί. Μέχρι να τελειώσει η εκπνοή μου, στο τέλος χαλαρώνω, εισπνέω. Στην επόμενη φορά που έρχεται το δώρο της εισπνοής μου. Και μένω με ήρεμη διαφραγματική αναπνοή, συνειδητή αναπνοή. Και αυτό ήθελα να δείξω σήμερα. Γυρίζω λιγάκι για να βγω από τη θέση μου, ξανά γυρίζω στο πλάι, ειδικά αν έχω διάσταση. Έχουμε πει τι είναι η διάσταση. Θέλω να προσέξω πάρα πολύ την ενεργοποίηση και την ενδοκυλιακή πίεση που βάζω εδώ. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι γενικά δεν βιάζομαι. Χρειάζεται να πάρω πάρα πολύ αργά και μαλακά και να χτίσω τη δύναμή μου από μέσα προς τα έξω. Άρα δουλεύω ισομετρικά και δουλεύω ενθαρρύνοντας την αναπνοή και όχι το κράτημα της αναπνοής. Ξεκινήστε με αυτές τις πρακτικές. Όσο έρχομαι σε επαφή με την αναπνοή μου, τόσο το καλύτερο. Και στην πορεία, είτε άμεσα είτε τις επόμενες μέρες, αφού έχω δουλέψει πρώτα την αναπνοή μου, αρχίζω να βάζω την εκπνοή, την ενεργοποίηση του πιελικού εδάφους και έτσι μπορώ να ενεργοποιήσω και τον εγκάρσιο κοιλιακό μου και γενικά τους μυες της κοιλιάς. Προσπαθήστε να αποφύγετε το σφίξιμο ή τη λέξη σφίγγω και χτίστε αργά την πρακτική σας. Σιγά σιγά θα αρχίσει να δυναμώνει και η αίσθηση του πιελικού εδάφους, όπως και η αίσθηση του κορμού μου την ώρα της εκπνοής μου. Σίγουρα είναι πολύ βοηθητικό και στη διάρκεια της μέρας μου, όταν κινούμαι μες στο σπίτι, παίρνω αγκαλιά το μωρό μου, να φέρω την επίγνωσή μου στην περιοχή του κορμού και του πιελικού εδάφους και να έχω το νου μου να αγκαλιάζω το σώμα μου, να έρχομαι προς τα μέσα με τη δύναμή μου την ώρα που θέλω να σηκώσω κάποιο βάρος. Έχετε υπομονή, πάει πάρα πολύ αργά η αποκατάσταση. Μην βιάζεστε, η καθεμιά από εσάς έχει διαφορετική αίσθηση του σώματός της. Ακόμα και αν νιώθω πάρα πολύ καλά και ακόμα και αν δεν έχω συμπτώματα από το πιελικό μου έδαφος ή δεν έχω διάσταση, θέλω να κινηθώ πολύ απαλά στο δρόμο αυτό προς την πρώτερη δραστηριότητα που έκανα. Μπορεί να μην έχω θέμα και να δημιουργήσω με κακές πρακτικές. Η αναπνοή είναι το νούμερο 1 για να έρθει πάλι σε ισορροπία το σώμα μου, για να μαλακώσει η πλάτη μου, σπονδυλική μου στήλη, για να δώσω χώρο. Αυτό έχω να προτείνω στις μαμάδες που έχετε γεννήσει τώρα. Μπορεί να είναι 1, 1,5, 2 μήνες, μπορεί να είναι μερικές μέρες, μπορεί να είναι η προηγούμενη εβδομάδα. Μπορείτε να κάνετε αυτές τις πρακτικές από τη στιγμή που γεννάτε, εφόσον νιώσετε το πιελικό έδαφος OK ή έχετε κάνει μια καισαρική τομή και νιώσετε την κοιλιά σας OK. Όποτε νιώσετε ότι είναι OK να το κάνετε, ξεκινάτε με απλή αναπνοή και σταδιακά την ενεργοποίηση. Αυτά σήμερα. Θα επιστρέψω με ίσως 2-3 περισσότερες πρακτικές στην πορεία. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα ανέβει το βίντεο στο Mama's Birth, που είναι η ομάδα που ασχολείται εκεί με την αποκατάσταση και ανεβάζουμε διάφορα βιντεάκια. Και φυσικά στο κανάλι μου στο YouTube μπορείτε να κάνετε εγγραφή για να βλέπετε τα βιντεάκια που ανεβάζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαριόμουν. Καλή συνέχεια.